του ωκεανού. Ακολούθησέ με. Είσαι σε ένα κύπελο. Σωστό. Σε ακολουθώ εγώ λοιπόν. Περίμενε. Τα πόδια έχουν 3 καρδιές. Μάθαμε και κάτι. Τα καταφέραμε. Φτάσαμε στα αλήθεια. Λοιπόν, εδώ χωρίζουν οι δρόμοι μας. Έχω ένα φορτηγό να προλάβω. Στάσου. Κάτι έχω να σου δώσω. Καρτελάκι. Το καρτελάκι. Σωστά. Ξέρεις, νομίζω ότι εσένα θα σε θυμάμαι. Θα με ξεχάσεις ένα καρδιοχτύπη, μικρή. Έστω σε 3. Εγώ πάντως θα δυσκολευτώ να σε ξεχάσω. Οι γονείς μου είναι αλήθεια εκεί κάτω. Είσαι καλά? Είμαι έτοιμη. Ναι. Έτσι νομίζω. Πού είναι. Εντάξει. Συγγνώμη. Γεια, μήπως έχετε δει μια μαμά και ένα μπαμπά χωρίς εμένα? Συγγνώμη, έχετε δει ένα ζευγάρι, είναι μεγάλοι σαν εσάς. Όχι σαν εσάς δηλαδή, πιο μεγάλοι. Ακόμα. Καλά. Αντίο. Γεια. Ξέρετε κανέναν που να έχει χάσει το παιδί του πριν από καιρό? Που ίσως είμαι εγώ. Δεν ξέρω πριν πόσο καιρό ακριβώς. Καλά, πηγαίνεις. Όπα, κοίτα που πηγαίνεις. Συγγνώμη. Στόχος μας είναι όλα τα ζώα που διασώζουμε και φροντίζουμε να επιστρέψουν κάποτε στο φυσικό τους περιβάλλον. Κοχύλια. Και όλα έτοιμα. Κοίτα, αν ποτέ χαθείς, Ντόρι... Ακολούθα τα κοχύλια. Κοίτα, κοχύλια! Ακολούθα τα κοχύλια.